Γεια σου, Πάτρικ. Γεια σου, Μπομπ. Είμαστε εδώ στο νέο μας επεισόδιο, στην Jota Rent a Car. Ναι, Μπομπ. Πάτρικ, τι θα κάνουμε σήμερα? Θα μάθουμε στα παιδιά νέες στάσεις. Ωραία. Αυτή είναι... Στάση πρώτη. Γαμάω τον Πάτρικ. Ναι. Ναι, Μπομπ, ναι. Σ' αρέσει? Ναι, πολύ, Μπομπ. Πιο βαθιά το τρομπόνι. Ναι, Μπομπ. Δεν πάει άλλο. Πάτρικ. Μπομπ. Πάτρικ. Μπομπ. Είναι ο Πάτρικ. Κι εγώ, Μπομπ. Τι να κάνουμε?